Άλλα 3 μάτσα. Πίσω μπρο. Δεν ξέρουμε καλά. Μπορούσα να κάνω κάτι καλύτερο. Και πέτυχε. Ας να γελάσουμε. Μα και βεβαίως. Πες μου ήταν στο... Νομίζω πρέπει να πάμε για δείξω αυτά τα funny moments. 3 σώτερ ελεύθερα και τα σοχίσαμε. Όχι, για να πει. Είναι έτσι. Ένα μπιπ. Ποιος βγήκε. Ωραία, ωραία, ωραία. Έχασε σύνδεσή του, δεν ξέρω. Καλό για μας. Θα μπήκε. Όχι. Έχει κάνει οξύ μόνο 2. Όντως. Ωραία, ναι, ρε φίλε. Ναι. Ωραία, αυτή τη στιγμή με ευνοεί το παιχνίδι. Πολύ σπάνιο, αλλά εντάξει. Από το Γαλλία. Τι είναι εκεί. Α. Όχι. Έχει βάλει το, έχει βάλει το Hot Wheel για αυτό το hot spot. Hot spot. Όπως λέγεται τέλος πάντων. Καλούτσικο. Βλακιά. Ωραία. Βλακιά. Ωραία. Άγαμε το. Έχει πάρει τέτοιο γκολ διάλογος. Άγαμε το. Εντάξει, μπορούσα και καλύτερα.
Όπως αυτό. Τέλειο. Σε τάντα με πιστή. Και η boss είναι καλύτερα. Απ' την άλλη. Δεν το πέτυχε καθόλου. Πες μου ότι... με hat trick κιόλας. Θα δω με το 360. Και μπήκε. Πώς μπήκε καν. Α, δεν υπήρχε κανείς. Πολύ ωραία. Τι κάνω ρε φίλε. Φω γάμο το. Τα συμπαρέτω. Τι κάνω γάμο. Το πήδηξα νωρίς και... ρε φίλε. Δεν το όμως, έχουμε ακόμα 2,5 λεπτά. Σε ελπίζω να μην φάμε κι άλλο γκολ. Το βλέπω να γίνει. Όχι, εντάξει. Ένα δευτερόλεπτο να ακούσα πριν μπορεί να το έβαζαν να πολύ ψηλά. Βασικά ήταν η μπάλα ψηλά. Ωραία, εντάξει. Χάσω, εντάξει, εγώ πάω να πάρω αυτό, το αστόησα. Ευχαριστώ. Ωραία, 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 ωραία. Και άμα το πιέσει. Και μπήκε. Τι να πατήσω. Ωραία, πες πάνω. 600. Και όλους 500. Εντάξει, μέσα στο μόνο δύο άτομα μου έχουν βάλει γκολ. Ωραία, όσο έχει κάτσει FK. Το πιο καθυστερημένο γκολ ever, πραγματικά. Συγχωρείτε ένα λεπτάκι. Το έτσι. Δικό μου λάθος αυτό. Γάμο το. Να πέφτω. Τέλος πάντων. Γι' αυτό είμαι ακόμα silver, να πήγαμε βλάκι. Αμούνι καρό. Τι σημαίνει καν αυτό. Ισπάνα, Πορτουγκέζ, δεν ξέρω κι εγώ τι. Αμούνι καρό, ο Αρτούρο με την Αργεντινή σημαία. Ισπανικά. Ωραία, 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 ωραία. Όχι, για να μπει. Ναι, εδώ.
Ωραία, ωραία, ωραία. Καλό, καλό, καλό. Τι πες μου εκεί. Ωραία. Θα το ρίξω πέρα. Εκεί θα μου κουτώ λίγο περίεργα τώρα για λιγάκι. Πέρα λίγο διαφορετικά. Ωραία, αλλά και αυτό. Τέλος πάντων. Βάλω το άμα θέλετε. Το βάλω. Έλα, στο βάλω. Παίζουμε ακόμη, ωραία. Τώρα δεν παίζουμε. Και βγήκαν όλοι. Ωραία. Τελευταίο μάτς. Για να δούμε, θα δούμε. Ας ελπίσω να βγω γκολ, αν και δεν το νομίζω. Έστω να βγω κοντά, έστω να βγω στο Silver 3 και πολύ κοντά σε κανένα division, βασικά κανένα division 2 σίγουρα θα με πετάξει. Άντε, ένα. Κάτσε λίγο τα FPS τώρα έπεσαν. Ωραία, αυτά άμα που πέφτουν τα FPS. Έλα ρε φίλε, γιατί! Ωραία, ερατόμο. Ναι, σιγά να το θες αυτό. Fun fact, είχε... Νουξί Gold έχω πάει μόνο μια φορά. Στο 2v2 και στο επόμενο μάτς απλά κατέβηκα. Ναι, με εμφάνιζε σε Gold 1, Division 1. Και μετά δεν ξαναπήγα ποτέ. Τώρα τελευταίο μάτς και μη μου ρίχνεις τα FPS ρε φίλε. Κρίμα δεν είναι. Έλα. Ωραία, μπράβο. Για να δούμε και εδώ πέρα. Επίσης αυτό είναι καλύτερο εσύ που αλλάξανε με την κάμερα. Α, το συλλευτεί. Ωραία φίλε, εσύ κάτσε όσο... Άμα θες κοιμήσου όσο θες, εμένα δεν με χαλάει... Γάμο το. Ξύμισε. Στο λάθος όνομα φίλε. Άνετα θα μπορούσα να είχα βάλει αυτό το κολλή εκείνη τη στιγμή. Αλλά δεν έβαλα, επειδή είμαι άχρηστος. Το βάλει τώρα όλος. Ωραία. Μπράβο συμπαίκτη. Συνέχισε έτσι. Αυτό τώρα τι ήταν, ας πούμε. Όλος τους φωνάζει. Έλα, ωραία, μου πει τι κάνει ο μπρο. Μαλάκα.
Πήγα πολύ ψηλά. Ο Μπροκ ξέρει για λίγο πώς να κάνει flip το αμάξι του. Ευχαριστώ πολύ OBS, ρίξαμε τα FPS κι άλλο. Δεν μπαίνει, ωραία. Τι να το στοχίσεις. Δεν θα μπορούσα να είχα βάλει αυτό το εκείνη τη στιγμή. Αλλά δεν έβαλα, επειδή είμαι άχρηστος. Γαμώτο. Έλα ρε φίλε, νόμιζα πως θα πήγαινε αλλού ρε φίλε. Πρώτη βλακία. Ωραία γαμώτο. Νόμιζα πως δεν θα μπαινε ρε φίλε. Νόμιζα πως θα σε γωνία και... Έχω ping, όχι. FPS μόνο. Χαμηλά. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία μαλακ... Να είναι καλός ο παίκτης μου. Κάτι γαλλικό πέταξε ο εκφωνητής. Είστε μία σχόλια παιδιά. Αυτό δεν θα μπορούσε να το είχε μετρήσει ως assist κάπως. Βασικά, όχι, είχε πάρει πολύ ώρα να χτυπήσει την μπάλα. 4-2 λοιπόν. Κάνω καμία πλακία μόνο. Sorry. Γι' αυτό το μέσο. Όλος και καλά έχασε τη σύνδεση. Εκτός αν τράβηξε, ξέρω ότι το καλώδιο του ίντερνετ του, δεν ξέρω. Ωραία. Επίσης, γιατί τα έχει βάλει όλα ο άλλος. Ντροπή μου ρε φίλε. Γεια σου φίλε. Ωραία. 8-2 δεν κάνοντας έχει πάει. 8 νίκες, 2 ήττες. Έλα. Πάμε, Silver 3. Τι division? 3! 4! Μάλα! Ένα μάτς. Γιατί το πες. Αν πάρω ένα μάτς ακόμη, θα πάω gold. Εκτός αν δεν μου το μετρήσει, γιατί κάποιες ώρες δεν τα μετράει. Θέλεις 2 νίκες για να ανέβεις division. Όπως για να κατέβεις. Πολύ καλό γάμο. Γιατί. Πάρα πολύ καλό. Πάμε κοντά εδώ πέρα. Ισόπα, ένα λεπτάκι. Ωραία, φέρε εδώ πέρα. Ευχαριστώ, δεν το θέλω. Πάμε άλλο ένα στα γρήγορα. Πάμε ένα κανονικό, να τελειώνω. Ναι, να πάρω
Αυτό εδώ πέρα, άλλο ένα μας θέλει. Και θα ανοίξουμε κουτάκια. Ωραία. Φέρ' το εδώ. Τώρα με τρώει κόσμος να κάνω και το άλλο μία. Εντάξει. Άσο αυτό. Λοιπόν, έχουμε 4 κουτάκια. Πάμε να τα ανοίξουμε. 4 κουτάκια. Σκάτα. Special drop. Οκ. Πάλι χάλια, αλλά εντάξει. FIFA 26. Για πάμε αυτό εδώ πέρα. Το κουτάκι το καλό. Special Decal. Οκ. Μέτριο. Για πάμε εδώ πέρα τώρα, το καλό το πράγμα. Black Market. Καλό. Σε έχω ήδη... Νερουδάκι. Ναι, έχω λίγο παραπάνω από ό,τι θυμόμουν. Ούψ. Slide. Δώσω να πάμε αυτό. Αν είναι... Πάμε ένα γρήγορο το... Πάω για αυτό εδώ πέρα. Πρέπει να πάω για αυτό εδώ πέρα, άλλα 2 τέτοια θέλω. Άλλα 2 σέρες, τα κάνω άνετα. Επιστρέφουμε. Πάμε. Άρα. Κίτρινο. Αυτές παίζει να σου έχω 2 φορές. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και μερικά κουτάκια. Έχω μαζέψει εδώ πέρα 11 συνολικά κουτάκια. Και... Πάμε να λέγει. Δεν είχα πάρει κάτι κόκκινο, όχι. Λοιπόν, εδώ πέρα. Πάμε με τα χάλια πρώτα, τα γαλάζια. Πήρα μια disco ball. Λακία, πάμε. Πάμε κι άλλο. Πήραμε ένα από τα γαλάζια. Ένα χρώμα από αυτό. Τώρα πάμε στα μπλε τώρα. 6. Όχι. Το έχω ήδη. Πάλι. Οκ, δεν είναι άσχημο. Παρακολουθήνα. Το... Αυτό δεν θυμάμαι αν το έχω ακόμη, το έχω πουλήσει. Λακία, άλλα 2. Πάμε. Μοβ. Το έχω πάρει πόσες φορές αυτό, αλλά το έχω πουλήσει πόσες φορές. Έλα, κόκκινο.
Οκ, μέτριο. Πάμε στα move τώρα. Δεν έχω και κανένα κόκκινο πράγμα. Smooth metallic, δεν το θέλω. Πάμε. Λα. Move πάλι. Το έχω ήδη αυτό. Τελευταίο και καλό. Ναι. Σας ευχαριστώ να παρακολουθήσετε μέχρι εδώ πέρα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε σε ένα επόμενο. Bye.